φτιάξανε για σένα κοριτσάκι. Βγάλα 2 φτερά από τα φτερά τους και σας στέλνουν. Να τα βρέξει στην καρδιά μας, να τα γράψει στο Θεό. Γράψτε. Καλέ Θεόλη, εμείς είμαστε καλά. Κάνε καλέ Θεόλη, να έχουν όλα τα παιδάκια ένα ποταμάκι γάλα, μπόλικα στεράκια, μπόλικα τραγούδια. Κάνε καλέ Θεόλη, να είμαστε όλοι καλά, έτσι που και εμείς να μην τρεπόμαστε για τη χαρά μας. Θα παίξουμε. Τι ορίζετε κυράδες, εκάματα ανεβαίνοντας τόση ταραχή με τα σιρτοπάπουτσα που λογιάζω πως ήρθατε να μου δώσετε προσταγές. Και όλες οι μήνες είναι σιωπηλές και κίνητες, αλλά μια είπε. Άμα έχεις δίκιο, είσαι στην πατρίδα σου και στο σπίτι σου. Και εμείς είμαστε ξένους και όλες πρόξιμο θέλουμε. Τότε η γυναίκα της Ζάκης του δίσκοψε και αποκρίθηκε. Κύριε δασκάλα, όλα τα χάσατε. Κρατώντας τα κλαδιά της Εκκλησίας, να αποκρίνεσαι στους ξένους τα πηγαρίδα και όπως το θέλει η ανάγκη. Σαν πρόσφυγες όπου είμαστε και να τους πείτε να μάθουν καθαρά πως καθαρός από αίμα είναι ο ερχομός μας. Και να θυμάσαι πρώτα απ' όλα Λύσου μέρα, κόρη μου. Καλά στο ξένο που ήρθε. Κόρη, πώς δεν παντρεύεσαι να πας παλικάρι. Κάλια να σκάσω μαύρο σου παρά το λόγο που είπες. Έχω άντρες και πια 12 χρόνια. Και ακόμα 3 είναι κατερό και 3 είναι πανέα. Και αν δεν έλθει και δεν φανεί καλόγρια θα γίνει. Και είναι στο κελί θα σφαριστώ τα μαύρα θα το βάλω. Κόρη, μαύρο σου πέθανε, κόρη. Και μόλο που οπωσούν τραβούμε μπρος, ίσως καθώς νομίζουν, ούκο λίγοι να έφτασε ο καιρός να φέρουμε πολιτικό να μορφωτεί. Όμως το πρόσκομα και η δυσκολία είναι που κάνουνε μια ιστορία μεγάλη. Κάθε πράγμα για να μορφωτεί αυτή. Ευτύχημα θα ήταν αν ποτέ δεν τους χρειαζόταν κανείς. Για κάθε τι, για το παραμικρό ρωτούνε και εξετάζουν. Και ευθύς στο νου τους ριζικές μεταρρυθμίσεις βάζουν. Με την απέτηση να εκτελεσούν άνευ αναβολής. Ήμουν μόνο ένα μικρό παιδί, αλλά είχα ένα μεγάλο όνειρο. Ήμουν μόλις 10 χρονών όταν η μαμά μου με ανάγκασε να εγκαταλείψω την εμπόλεμη Σομαλία. Ο πατέρας μου έχει ήδη σκοτωθεί και εκείνη δεν έχει άλλο τρόπο για να με προστατεύσει από τον εμφύλιο. Δεν θυμάμαι πόσες ημέρες ταξίδεψα. Επιτεμένος ήρθες, με εικόνες που έχεις αναθρέψει, κάτω από ξένους ουρανούς, μακριά από τον τόπο το δικό σου. Γυρεύω τον παλιό μου κήπο, τα δέντρα μου έρχονται στη μέση, κι οι λόφοι μοιάζουν με πεζούλια. Κι όμως αν ήμουν παιδί, έπαιζα πάνω στο χορτάρι κάτω από τους μεγάλους ίσκιους και έτρεχα πάνω σε πλαγιές. Μαζεύτηκαν οι λύκοι να μπουν στην εκκλησιά. Κοιμάμαι στο χαλίκι, χορταίνω από βρισιά. Και με έχει σαν σκουλίκι του κόσμου μπαμπεσιά. Πού θα πάμε, τι θα πάμε, τι φυλάτε την εκάβη. Δεν βλέπετε την κυρά σας που κοίταται άνελη στο χώμα. Σηκώστε τη, μην την αφήνετε άλλο χάπ. Βαστάτε τη στο γυρισμένο σώμα. Αφήστε με στο χώμα. Ω Θεοί, κακούς συμμάχους επικαλούμε, όμως παρηγοριά είναι το όνομά σας για αυτόν που το χτύπησε η μαύρη μοίρα. Ω φως του ήλιο ολόλαμπρο, σήμερα από τα χέρια μου θα δράξει την Ελένη. Είμαι ο Μανέλας και η φρουρά μου. Δεν ήρθα στην τρία, όπως λένε για μια γυναίκα. Ήρθα κι αυτόν που τη γυναίκα μου άρπαξε από το σπίτι μου άνομα. Τον τιμώρησα. Αυτό και την πατρίδα του. Η θεία δίκη και τα όπλα μας. Θα τελειώσω τη μοίρα της εδώ. Θα την πάρω στην Ελλάδα. Και θα τη δώσω για εκδίκηση σε όσοι δικοί τους χάθηκαν στην τρία. Διαμέσυραν οι άντρες σου μπροστά σου. Με μισείς σχεδόν, το βλέπω. Θέλω όμως να ρωτήσω, τι σχέδια πήρατε εσείς και οι Έλληνες για μένα? Είναι σχέδια ακριβώς. Όλος ο στρατός έταξε σε μένα, σκότωσε με πρόσβαλες.
Μπορώ στο λόγο σου να πω πως άδικα θα πεθάνω αν πεθάνω. Ήρθα να συζητήσω, να κάνω ήρθα. Μενέλα, εδέξου. Ας μην πεθάνει πριν μιλήσει. Άδικος ο κόπος της. Ας μιλήσει όμως. Όπως να το υπερασπιστώ το δίκιο μου. Πρώτη που έφτεξε για το κακό είναι αυτή που γέννησε τον Πάρη. 3 θεές τον όρισαν τον Πάρη, κριτή της ομορφιάς τους, και νίκησε η Αφροδίτη και σώθηκε η Ελλάδα. Δεν την πήραν οι βάρβαροι, σώθηκε η Ελλάδα, μα καταστράφηκα εγώ. Και βλέπω κατάρρες τώρα τη στεφάνια όπως άξιζε. Και εσύ, κακόμοιρε, μ' άφησες μόνη μου μαζί του και έφυγες για την Κρήτη, την Αφροδίτη. Η Αχαίμεσον σκλάβα. Παιδί μου, χάθηκε η ευτυχία μας. Χάθηκε η Τρία. Γιατί θυμόσαν σαν οι θεοί όταν ο Πέρσης έφυγε στον Άδη. Αυτό σκλάβωσε την Τρία. Τα δάκρυα και τα μυρολόγια γλυκά τους ξαλαφρώνουν τους καημούς. Μάνα του Έκτορα, τα βλέπεις στα δεινά μας. Σκλάβο Να το ρίξουν με πάνω από παίρνει τα τείχη. Άφησε το να γίνει ανδρομάχη. Δύστιχη Τρία, χιλιάδες χάλισες για μια γυναίκα και τον πόθο της. Έλα, αγόρι μου, άσε την αγκαλιά της κακόμενης μάνας σου, έλα.